Θέλεις να βάψεις το σπίτι σου, αλλά τρέμεις την ιδέα ότι θα πρέπει να ξεσπιτωθείς για μέρες μέχρι να ξεμυρίσει. Ειδικά τώρα το καλοκαίρι, που τα παράθυρα μένουν κλειστά και τα κλιματιστικά δουλεύουν στο full. Είμαι σίγουρη ότι το τελευταίο που χρειάζεσαι στο σπίτι σου είναι η μυρωδιά της μπογιάς. Λοιπόν, σου έχω τη λύση. Το μυστικό για το τέλειο σπίτι δεν είναι μόνο η σωστή απόχρωση, είναι και το τι αναπνέουμε. Εδώ είναι που η Χροτέχ κάνει τη διαφορά με τα οικολογικά της χρώματα. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά για σένα? Πρώτον, τέλος οι δυσάρεστες μυρωδιές. Βάφεις το δωμάτιο το πρωί και το βράδυ κοιμάσαι με το air condition ανοιχτό, χωρίς καμία ενόχληση. Και το κυριότερο, έχουν μειωμένη περιεκτικότητα σε πτυτικές ουσίες. Τα γνωστά VOCs είναι εκείνα τα αόρατα χημικά που εγκλωβίζονται στο χώρο μας όταν το κλιματιστικό ανακυκλώνει τον αέρα για ώρες. Με τα οικολογικά χρώματα της Χροτέχ φέρνεις την πολυτέλεια και τις τέλειες αποχρώσεις στο σπίτι σου, ενώ ταυτόχρονα εξασφαλίζεις πεντακάθαρο αέρα για σένα και για αυτούς που αγαπάς. Εγώ πάντως έχω το κεφάλι μου ήσυχο για το δικό μου σπίτι. Εσύ πόση σημασία δίνεις στα οικολογικά χρώματα? Πες μου στα σχόλια.